Κατευθείαν στο ζουμί, δες. Για να το, ήρθε το! Μυρίζω το πως μάθους φεύγει για ηλικία παντού. Στη μέρα όλα με το ζόρι σαν χαμογελάρες συνοδούν. Πήγα πια σε δρομογωνιές και τα μπαλκόνια κάποιες. Πες το κυρνίκο στην ταυτές, που βλέπεις κάτω ρεμένες για μια θέση ποτιές. Στα δικαστήρια βγήκανε τρελαμένες ευθές. Το σπίτι μου το πλάτος και απάνωτες βρισκές. Μα δεν ξέρεις ποιος φταίει ή ποιος την αλήθεια λέει. Τα κορίτσια του μπαμπάκα από τον μπαρμπατρώνε πέλια αγόρια μαμοντρικός. Κοίτα μου κάνω βιός, βλέπεις σε κάτω τον Χριστό σχολείο. Θα το πνευματικός, θα ψάχνει πολλά να κερδίσει ο άδειος. Τις εντυπώσεις, που περνάτε τους τα χίλια στα ζώρια όμως ποιο θα δώσεις. Σε φοβιά σε ξεχωρίζεις, τους ανθρώπους αποχρώσεις κι απ' τη μαυρίλα που έχεις μέσα σου. Να δω πως θα γλιτώσεις, ποια ιστορία και κουλτούρα λες ζώσα. Όταν τους κόλλεις το φουπού, πως ζάλεις εξαπλώστρα. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, θέλω μια μικρή συμμετοχή. Τέλος το ρεφρέν, όταν θα πούμε λόγια του παρατηρητή, να χτυπήσουμε όλοι μαζί ένα παραδάκι. Το έχουμε. Λόγια του παρατηρητή. Λόγια του παρατηρητή. Όλοι μαζί, λόγια του παρατηρητή. Ωραία, το έχετε. Πάμε. Γι' αυτό κράξ' το. Δάψω ό,τι θες κανένα. Νιώσ' το. Για να το νιώσεις προς τον αδερφό σου, δώσ' το λέω πάσα. Πίσω στα μικρόφωνα να χώσω. Ό,τι βλέπω εγώ τη νιώθω από τον πόστο. Γι' αυτό κράξ' το. Δάψω το ό,τι θες κανένα. Νιώσ' το. Για να το νιώσεις προς τον αδερφό σου, δώσ' το λέω πάσα. Πίσω στα μικρόφωνα να χώσω. Ό,τι βλέπω εγώ τη νιώθω από τον πόστο. Λόγια του παρατηρητή. Λόγια του παρατηρητή. Λόγια του παρατηρητή. Όλοι. Λόγια του παρατηρητή. Yes! Goddamn! Σαν breakdown 2024. Μαζί μου σαν άλλους τροχούς DJ Rockets. Λίγα το όνομα για τους DJs μας. It's amazing with DJ Rockets. Ξέρεις πως πάει, φίλε. Χαχα! Για να δω, πάμε, πάμε, όλοι χέρια πάνω, πάμε, πάμε. Όλοι χέρια πάνω, πάμε. Oh yes! Ναι, είναι η θύελα μετά την ηρεμία. Ποιος είμαι ψάξω από την ήδη υπάρχουσα από κόντ δισκογραφία. Να στο θέσω πιο αλλιώς τον εκατομμύριο μέσα μία. Ή ο λόγος που συμπρέμεται, η οδοντοστοιχεία και ο μόνος. Πόσο παίρνει μια μουσική αλήθεια, άρρηκτα συνδεδεμένη με αυτά. Τα κομιστοιχεία κι αυτό γίνεται διαλυμένα. Και κάτι χασεμένα, να τους κάτι κερματίζουν τα πρότυπα τους τεσπαλμένα. Κρίμα που πιάσανε όλοι από το λάθος βήμα. Δεν ήταν χυμαροί όπως πιστεύαν. Παύλα κύμα και τους πάνε όλοι κάθοντον. Με τον ίδιο βήματισμό, με τον ίδιο σωρό. Ήταν να ανοίξω μια σελίδα στο μουσικό ελληνόφωνο. Το πιστό περιβάλλον όπου βρω πράτο και ζω. Ξέρω το σεβασμό σαν έννοια πριν έρθει στο μικρόφωνο. Χρόνια γυρνά το είναι μου γύρω αυτό με πικό κεντρό. Κοιτά να πεις στο τραπέζι. Τις ικανότητες και τις μέρες μας δεν παίζει. Χρειάζεται προπόνηση πριν από την εκφώνηση. Αντάνει για πρωτάθλημα και μεταξύ μας προσπαθούν άστοπα. Όταν το πόδι μου μαντήσω και μόλις το θα σκέφτεται διπλά θα αξίζει. Αν θα το κενώνει ότι δεν είσαι εσύ. Είσαι αν κοστιτούτη εψί. Το σκάνδαλο μου ότι μπροστά την τέχνη του εψί. Πάμε πάνω, όλοι χέρια πάμε πάνω. Πάμε όλοι χέρια πάνω. Κάτω λίγο πάνω παιδιά. DJ Rockets, κόφτω. Μπορώ να ακούσω λίγο φόρμα για το Zap Breakdown. Μπορώ να ακούσω λίγο φόρμα για το Zap Breakdown. God damn, 8 χρόνια μαλάκα δεν πέρα γεύση. Περίμενα μωρένα μου. Όχι, γάμισε αυτό. Λοιπόν, να πιω και ένα νεράκι. Καλησπέρα για όποιον δεν με γνωρίζει, το όνομά μου είναι Αφές, άνθρωπος Φαν Καφέκας, αλλιώς ο φιλικός σου γείτονας. Ένα σεβασμό σε όλους τους χορευτές, σε όλες τις χορεύτρες που έχουν έρθει και έχουν δώσει πόνο. Δεν είναι καθόλου εύκολο αυτό το πράγμα, παιδιά, να ξέρετε. Το λέω κάθε φορά. Το να έρχεται κάποιος να κάνετε τόσες ώρες αναμονή, να έρθουμε και να τα δώσει όλα εδώ πέρα σε μια ρουτίνα, δεν είναι καθόλου εύκολο πράγμα. Ένα μεγάλο σεβασμό και στην διοργάνωση. Λίγο θόρυβο! Λοιπόν, να συνεχίσω. Δεν ακούω τίποτα. Συνεχίζω. Και έτσι παίρνω και παίρνω τη γεύση με αυτής έχω δεμένο από αυτή από την πρώτη στιγμή αυτό από το πρώτο λεπτό σου ψάχνεις μέσα εδώ να παιδώ ψάχνω τρόπος να φοβώ πως έκανα πριν μάθεις τώρα και επιμένω στόχος πόνος και λόγος να σε έχω τσίτα βορωμένα να στενάσω σαν ίδια σε όποια σκηνή διαβαίνω έχω αγόρια κορίτσια από τα αγγίσα παίρνω και τόσο στέλνω αφού το βρήκα κατεψημένο πες με
έχει να πει στην τελική που για ταξί εποχή στη μουσική. Η βία δεν απαντώ με ένα καλόπι, τώρα μένει ένα καλόπι. Και όποιος ψώνει φωνή στις πάρεις και στη ροή θα κρυφεί. Άμα τους δίνει τροφή και καταδέψεις η γη, κάποιοι πράγματα δεν αλλάζουν όπως τους αναλογεί. Όσο για μένα αυτό μου φωνή, η γεύση που έχει συναισθηστεί. Η επικίνδυνη του Γιώργη στροφή. Κι άλλους άλλους να κλαίγονται, τα λόγια τους να ξέρουν όσους ξεπέντοφαίνεστε τους που πουλάνε. Πιπίλανε, πως τον έστρουφανε. Μόλις πως τον πίνω, οι δύσκολοι μου βάφανε. Μάθες έτσι γράμμες, κυρίως αυτές. Πόσους ένας ανατά φούρνος του κιόλου το σηκώνα από τον τάμπο. Στις ταινίες παλιές, σε πίνετε σαν να τα κρούμε πια τον ρυθμό ξέρω να βρίσκω. Πώς μετά βρίσκω, σαν την ακτιλικρή λουφρά γεννήσου. Δεν τα με δεις να ταξίνω σε κάποιο πίστρο. Στο στούντιο ετοιμάζω τον επόμενο δίσκο. Μία πόλεμο, DJ Ρόγκα. Oh yes! Άνθρωπος πόν, δυο ζητάν, για να ζητάν. Εγώ τις εποχές στο τιτάν, κοίτω, δεύτερο μπατ, πριν τα φωτιά. Στα λεπτά είναι δυνάμει της μια φορμή να κάνω παν μαγεί. Κι άλλο ακόμα, του τώρα έκανα το σώμα, την κεφάλαια στα πιώμα. Δεν θα σταματήσω, πες του μη κάνεις ανεφώνα. Κι άμα πες το τάνεις, θα πέφτει από βουνό κοντρόνα. Μα δεν πέφτει το ελέγχο, πίσω από πέφτω το έγκο. Πίστεψε το κι άκουσε το δεν είναι εγώ βάζω φωτιές από το έγκο. Στα καμινέτο, ακολουθάνε τη σκιά μου, όσους σαν τον ίδιο. Φέκομαι δεν αφήνασαι στα ρίδα, να ρωτιέμαι γιατί. Γουστάρι ξανά, τους τα μένω τρέτο, πάει. Δεύτερο πιάτο, δεύτερο χέρι πια φταγή. Εδώ έχω τα υλικά και στην κουζίνα έχω πει. Θα σε πήρω πιο πενίκιο να την τεχνοτοπία. Μουσικά τοπία, κατέχω την γευσυγνωσία. Θέλετε να μην για να τους δίνω μια ευκαιρία. Μιλάς καθόλου δεν είναι δίπλα τη δικιά μου φωτογραφία. God damn, είστε εδώ! Δεν ακούω τίποτα, είστε εδώ! Ξέρεις πως πάει, φίλε. Ξέρεις τι θέλω ακριβώς. Τι γερόγας ρίχτω. Όχι. Ωραία! Λοιπόν, παιδιά, χωρίς μαλακίες τώρα, όποιος θέλει να ανεβαίνει πάνω. Ξεκάθαρα. Θέλω να πει του Γιάκο! Εγώ σου λυπεί το καλό, παλιό σχολητικό υλικό. Δώσε λίγο πιο δω για να δω στο μικρόφωνο με χτυπώ. Με το πικό, προδόσε επίπεδο τοπικό κι όμως το νου μου το κρατώ. Σε πλήγωση άνθρωπος φωνή μες στην απογείωση. Τώρα κοιτάμε με το με και δεν παίζω με το στρίμο με τροπών. Το δικό του απομίμηση. Το τριγνώδο πικ, κάτω φίλε δεν συγκρίνεται. Σκέτο το πηγές και στο ποιον αρέσει. Στο ποιον δεν αρέσει, κύριε έξοδος να φεύγει. Και οι διαθέσεις μόνο ανάβουν στο τραπέζι. Ο μάγαζα το ωραίο μαλλό πάλι θα μας κρυφιές. Μάγο φίλε το είπα, δεν έχω καμία σχέση, αλλά το δίνω στα νυχτά. Θέλω το πιτ καλό να πέσει. Θέλω το πιτ καλό να πέσει. Hey, hey, θέλω το πιτ μου κάτω, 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 θέλω το πιτ μου κάτω. Ναι, θέλω το πιτ μου κάτω, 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 θέλω το πιτ μου κάτω. Άνθρωπος φωνή και επιστρεφή, καταστρεφή. Τίποτα δεν αφήνει όρθιο και απλώς παίρνει και όπως παίρνει. Στο μικρόφωνο του μεροχή το mic πλάγει. Φέρνω πλάγει στο live από κάτω. Κανένας δεν κουνάει για το μέτρο ένας άνθρωπος για freestyle. Θα παίξει τάκυρο πρες στη στιγμή. Θα παίξει ένα fucking beat ίσως να συμβεί. Ας το πίνε, αλλά να πάρω εγώ να δώσω το δικό του κοινό παλμό. Και πολλονός θα την ρίχνει, λένε εσείς που δεν έχουνε απαραίτητα skills. Σαν πλανήτες το προσφέρω να το πεις μου σκάσκαν. Συγκλίνεις πάει κόλλαλα. Τώρα τράβα πες το ζούστο πως φυγείς το πρόβλημα. Κάτι που ήδη ξέρει όλη η ελληνική κοινότητα. Πάμε φάρμα παιδιά! Εγώ θέλω το πεις μου κάτω, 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 θέλω το πεις μου
υπάρχει. Κυρίες και κύριοι, τα μάτια σας μπροστά, αυτή ήταν όλη η κουλτούρα του hip hop. Μόνο αγάπη, γάμο, το σπίτι, γάμο. Τώρα βέβαια κάνω όσα πεθεράνεις που παίρνεις στον πόλεμο. Μπορώ να πάω ένα και μετά ξεφούγιστώ για πάντα. Κόφτω, ρώτατς, κόφτω. Εσείς θα μου πείτε. Μπορώ. Το ξέρω ότι φωνάζω, είμαι λίγο έτσι πιο απότομος, το ξέρω ότι ξεσήκωσα τώρα. Αλλά κατάλαβες, με βάλανε ακριβώς αυτή τη στιγμή για αυτόν τον λόγο. Γιατί έχουμε κάτσει εδώ, έχουμε δει, έχουμε περαστεί, είναι και τα καθισματάκια και το condition. Και σκάω τώρα εγώ. Κατάλαβες, τι γίνεται. Στρατηγικά όλα φτιαγμένα. Άρα συνεχίζω, κανονικά. Δεν φεύγω. DJ Roga θα τσάνε ένα πλατό εδώ πέρα. Δίπλα του DJ Amaze, ο τρομερός, ώστε εδώ suspense. Όλη η διοργάνωση εδώ. Για άλλη μια χρονιά 2024 προσφέρουμε γεύση από την πόλη. Τα παιδιά που παίξαμε πριν. Απρόσωπος Μάνος Σάσος, represent. Είχε και από δίπλα, δεν ξέρω πώς πήγατε στην έκθεση. Με γραφίτι και με pop-ups και όλα αυτά. Τρομερό, όλο το σκηνικό, άψογο. Οπότε, without further ado, και μου, τελευταίο track και έφυγα. Πρέπει να σιγουρέψω ότι ξέρω το όνομά μου, έτσι. Λοιπόν, ένα να σας πω, αυτό το κομμάτι κυκλοφόρησε πρώτη φορά το 2013. Το 2013 με συντροφεύει, γιατί είμαι ακριβώς αυτό το πράγμα. Ρίχτω! Γεια σας λοιπόν, δεν ξέρουν. Το όνομά μου είναι ο κύριος Φύλακας του Φων. Και στο μεθρέο θα να με συνοδεύσετε. Οκ. Και Ρόγα, έλα εδώ, πείτε φου του φου. Φου του φου. Και τώρα τσεκ και ένα δυο. Ελέγχω το μικρόφωνο και πιο πολύ ανοιχτό. Ποιος πετάει σε ένα συστητό, στο μπορώ να θυμηθώ πως στο δικό μου το χωριό με φωναζούνε βρύκιο. Να προσθέσω φωνικό. Χιπ-hop εδώ πως έχουν δίκιο, παίρνω το φωνικό. Κάτι του πήχης αποκαλύπτω, κλούβα για καλάριτο. Πως δεν έχουν τον κώδικα, το κόκα αποκαλύπτω. Φίλε τώρα γυρίζω πίσω, ακόμα κάπου τα εφέμα λοιπόν. Νομίζω πως απλώς τους καναδείς, το φίλε μα το κάνανε λάθος. Σε πέρα του χτυπώ, του πάτε του ελληνικού του hip-hop. Γιατί κυρίως έτσι συνηθίζω. Και ξαναρχίζω να μπαίνω στα ίσα-ίσα. Δεν κάνω ώρα πια να βρίσκω να δώσω μια αφίσα. Με τους συνδέλεσες και δάλα γίνονται για κάποιο λόγο. Το μόνο που είμαι να φέρω μέσα στο τον κόλλο. Την ευκαιρία να με τρώω. Πούκω για μην αρρώσω για να πω σε κάτα να μυαλό. Και δίνω φύλακες πόντος σώματο. Φύλακες όπως τον Ταρτανιά. Δεν τα μάθει ποιος είναι. Ο φύλακας του πόντου. Δεν τα μάθει ποιος είναι. Δεν τα μάθει ποιος είναι. Ο φύλακας του πόντου. Δεν τα μάθει ποιος είναι. Δεν τα μάθει ποιος είναι. Πείτε φου του φου. Φου του φου. Φου του φου. Όποιος μπλέκει με το όνομα μου σχέδε πίσω από τα σύντρα. Και όποιος μπλέκει με το πόντου φτιάχνει με το πόντο. Φύλακες και που τέλει με το πόντο. Μέλακα που δεν σπέρα σχήρα. Το έμεσο μάθα φουμένει με την ενέργεια του πουλής λεγρέτες. Όταν έρχομαι στο χώρο. Σύντομα με συνεχάω με πηγές με τεσσέντε έτσι και με λακτήρια. Πρώτος με κάθε μουσική μου πρόταση και έκφραση εδώ την πρόθεση. Και κάνεις κρίση να κλείσεις σε ιερά εξέταση. Με το μικρόφωνο ως προέκταση. Και κάπως έτσι ξαφνικά. Έτσι ξαφνικά. Όπως ωραία όμως βάζω τέλος. Μ' αυτό είναι ξέντος. Ακόμα δεν έχει έρθει το χειρότερο μου μέρος. Την κύριε που είσαι δίπλα μόνο κι εγώ είμαι ο τέλος. Πώς ακόμα είμαι μένος και ο γελής. Το γελής που το γελής. Πάρε μας όπως μητέρα. Κι αν έκανες πάρα μας στάνε εδώ δύσκολο ξεκίνημα. Και σε ένα μιας μέρας. Μέρα. Το βλέπω καλημέρα από το φύλακα του φως. Το βλέπω καλημέρα από το φύλακα. Α, το βλέπω καλημέρα. Δεν θα μας ποιος είναι. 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 Είναι ο φύλακας του φως. Πείτε φου του φου. Φου του φου. Φου του φου. Φου του φου. Και Ρόγα. Πάμε πάνω με τραγούδι μου. Έφυγα. Όχι. Να πω άλλο ένα δηλαδή.
Άλλη μία πάμε, πες άλλο ένα. Άλλη μία πάμε, πες άλλο ένα. Σταματάτε, πάμε. Θα το πω. Αφού το θέλετε. Θα το πω. Αφού το θέλουνε, ρίχτω. Ρίχτω. Oh yes, τελευταίο. Τι ξέρω κάτω πως πάνε εδώ. Hey, ήρθε η ώρα μου και στο τάμπρο κάτσε που πήγε. Γιατί κάπου βαρεθήκα από κάπου στη γη. Το τελευταίο λεπτό ξετύλιξα επάνω στο λεπτό χαρτί. Δεν τα βρεθώ και πως κάνω τον άρα. Δώσ' προσοχή, υπήρξε τόλμη στους γράμμες. Για να τους ψάξεις θα τις βρεις. Απείρες τεχνικές πάνω τα βρεις. Μα πριν να φύγω να θυμίσω να δω στον αέρα που δεν θέλω να αφήσω να θυμίσω το όνομά μου είναι αυτές. Πόγκι, energetic και ενέργεια ομή σχέτη. Λόγια από το πέτη. Δεν κάνουμε reviews, γιατί δεν είμαι σαν καυτούς, το ξέρεις. Ήμουν είμαι και θα είμαι έξω για respect. Γιατί ξέρω ότι σου στέλνει γυρνάει direct. Κι άμα έρθουν ένα check, είναι καλό δεχούμενα. Μέχρι τότε πάω στο επόμενο κατόρθωμα. Για ποιον εκεί ψάχνει να κάνω πλέον τη φωνή. Αυτός ο τρόπος δεν είναι απλά μουσική. Κάνεις δουλειά μες στην αισθητική. Και μα όλος νέα επικίνδυνα. Πρόσεχε από πάνω σε εδώ. Έχω φουσκώσει μετά τον κατακλυσμό. Ό,τι γράφω να το ξέρεις είναι πάντα του βίου. Βλέπω τώρα και σαν φίλο στην κοιλιά του θηρίου. Σαν το βλέπω μες στη μαύρη κάρτα, δεν θα αφήσω να υπάρξει μαυρία στη μάπα. Από που ξέφυγε αυτός για δεν τον έχω στη μάτια. Δεν θέλω κοινό μη σκοτάμε, βρήκα ρεγάμενο, είμαι τότε εδώ. Κι όταν ο δρόμος ήταν ζώτικος, σε νέο χώρο πια εκπλής το πρώτο πόστο. Πίστεψε τώρα για μένα, ο δρόμος μου σε κανείς αυτό το τύπου και βαρύ όπως ο μόνιτος. Πες ότι είναι ένα πίστευιο ο χρόνος. Σαν φοβαρολογία εκεί αντίστροφα για μας μετρά. Κάνω μεταμονή εγώ, φεύγω πρώτος. Για να μ' αρέσουν τα απογενετιστήρια φιλιά. Βρίσκω πίσω στον άνεμο σαν τον κλέφτη παντού. Θα αφήσω στίγμα σαν τον κλέφτη που ξταντού. Χωρίς δραματισμό, χωρίς καμία λήψη. Μια μέρα θα επιστρέψω για δικιά μου ικανοποίηση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάμε λίγο θόρυβο.